σας στο Κιλκής Πρες εν ώψη των επαναληπτικών εκλογών της 17ης Ιουνίου ξεκινάει έναν νέο κύκλο ενημερωτικών εκπομπών με σκοπό να αναδείξει τις θέσεις και τις προστάσεις των κομμάτων του νομού Κιλκής με υποψήφιους βουλευτές από το νομό Κιλκής. Ξεκινάμε αυτόν τον κύκλο των εκπομπών, αρχής γενομένης με καλεσμένη μας την Ειρήνη Αγαθοπούλου, υποψήφια βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ και η οποία εκλέχθηκε στις τελευταίες εκλογές του Μαΐου, βουλευτής με το συνδυασμό του ΣΥΡΙΖΑ στο νομό Κιλκής. Ειρήνη, κατευθείαν στα βαθιά. Κατευθείαν στα βαθιά, όμως πιστεύω ότι οι συνθήκες το απαιτούν. Όλοι πρέπει να αναλάβουμε τις ευθύνες μας αυτή τη στιγμή και αυτό θα κάνουμε. Ειρήνη, σκοπό έχουμε μέσα από τον διάλογο εδώ που θα κάνουμε μαζί να καταλάβει ο κόσμος πραγματικά και να βγάλει τα συμπεράσματά του για τις θέσεις και τις προτάσεις όλων των κομμάτων και ξεκινάμε σήμερα με το ΣΥΡΙΖΑ, τον οποίον εκπροσωπείς καθώς θα είσαι εκ νέου υποψήφια βουλευτής. Γίνεται πολύ ντόρος για το μνημόνιο. Έχει ξεσπάσει μια θύελλα για το μνημόνιο, για το αντιμνημόνιο, ευρώ η δραχμή, επιστροφή στη δραχμή και δεν συμμαζεύεται. Πραγματικά ο κόσμος βρίσκεται σε πλήρη σύγχυση τι να πιστέψει και τι να πρωτοακούσει. Συγκεκριμένα θα πω, Ειρήνη, ότι μετεκλογικά διαπιστώσαμε από το ΣΥΡΙΖΑ να διατυπώνει πολλά ρήματα αναφορικά με το μνημόνιο. Ακυρώνω, καταγγέλλω, επαναδιαπραγματεύουμε. Τι τελικά από όλα αυτά τα ρήματα ισχύει? Εγώ θα μπορούσα να σου πω κι άλλα ρήματα. Μπορούσα να σου πω απορρίπτω, αρνούμε, απεμπλέκομαι και διάφορα άλλα. Γιατί όλα αυτά στην ουσία έχουν μια κοινή βάση. Αυτή η βάση είναι ότι εμείς επιλέγουμε μια εναλλακτική πολιτική και λέμε όχι στο μνημόνιο, απορρίπτουμε το μνημόνιο και βάσει αυτού προχωράμε και επαναδιαπραγματευόμαστε τη Δανειακή Σύμβαση. Με άλλους όρους? Με άλλους όρους, με επαναδιαπραγμάτευση του χρέους και με άλλες συνθήκες αποπληρωμής του. Άρα η παραμονή στο ευρώ για το ΣΥΡΙΖΑ, η παραμονή της Ελλάδας στο ευρώ για το ΣΥΡΙΖΑ είναι δεδομένη. Αλλάζουμε το μνημόνιο και κάνουμε μια άλλη συμφωνία με την Ευρώπη, με τους συμμάχους μας, με τους εταίρους μας, για να δούμε πώς και εμείς από την πλευρά μας θα ανταποκριθούμε στις υποχρεώσεις που θα έχουμε. Διότι η Δανειακή Σύμβαση θα υφίσταται και πάλι. Ακριβώς. Όμως με άλλες συνθήκες. Γιατί μέχρι τώρα η Δανειακή Σύμβαση ήταν ό,τι απέτησαν από εμάς. Εμείς δεν κάναμε καμία διαπραγμάτευση και φτάσαμε σε ένα σημείο το χρέος να είναι υπέρογκο, οι τόκοι το ίδιο και αυτό το χρέος να μην μπορεί να αποπληρωθεί ποτέ με τη συγκεκριμένη Δανειακή Σύμβαση. Συνεπώς με όλα αυτά το δίλημμα ευρώ η δραχμή υφίσταται ή δεν υφίσταται? Και αν υφίσταται, τι σημαίνει για το ΣΥΡΙΖΑ? Το δίλημμα για μας δεν υφίσταται. Η έξοδος δεν είναι επιλογή μας. Το ευρώ είναι ένα όπλο το οποίο πρέπει να εκμεταλλευτούμε, αλλά θα θέσουμε τους δικούς μας όρους. Μπορούμε όλοι να καταλάβουμε ότι η πτώχευση είναι δυνατή είτε μέσα είτε έξω από το ευρώ. Και με τις συγκεκριμένες συνθήκες που επικρατούν τώρα, αν συνεχίσουμε να εφαρμόζουμε το μνημόνιο, θα οδηγηθούμε σίγουρα σε μια χρεοκοπία. Και τότε η έξοδος θα είναι αναπόφευκτη. Το αποτέλεσμα των εκλογών της 6ης Μαΐου για πολλούς ήταν η ώρα της αριστεράς. Ή μάλλον καλύτερα ήταν η ευκαιρία για συγκρότηση κυβέρνησης με αριστερό πρόσωπο. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ, παρά την επιμονή της ΝΙΜΑΡ, αρνήθηκε αυτήν την κυβερνητική συνεργασία, δεδομένου ότι η πρώτη δύναμη, η Νέα Δημοκρατία καθώς και το ΠΑΣΟΚ, ήταν διατεθειμένες να δώσουν ψήφο ανοχής? Καταρχήν, οι αριθμοί δεν έβγαιναν για μια κυβέρνηση αριστεράς. Τα ποσοστά τα ξέρουμε όλοι πολύ καλά. Αυτό που βγήκε από τις εκλογές της 6ης Μαΐου ήταν όχι στο μνημόνιο. Και εμείς, μένοντας σταθεροί στις προεκλογικές μας θέσεις, δεν θα μπορούσαμε σε καμία περίπτωση έστω και να δεχτούμε την ψήφο εμπιστοσύνης του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας, το οποίο θα μας έβαζε σε επαναδιαπραγμάτευση των δικών μας θέσεων και αυτό δεν έπρεπε να συμβεί. Οπότε,
δεν υπήρχε τέτοια δυνατότητα. Εμείς εξαντλήσαμε κάθε περιθώριο. Επίσης θέλω να πω ότι όσο κι αν ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ κατηγορήθηκε για επικοινωνιακό κόλπο, εκμεταλλευόμενος και τις 2 ημέρες που είχε για να διαχειριστεί την διερευνητική εντολή, δεν ήταν ένα επικοινωνιακό κόλπο. Εγώ είχα την τύχη να είμαι εκεί σε κάποιες συναντήσεις που έκανε με κοινωνικούς φορείς κτλ. Και πραγματικά ήταν καταστάσεις πρωτόγνωρες για την Ελλάδα και για ένα δημοκρατικό πολίτευμα. Ελπίζω να συνεχίσουν να γίνονται πράξεις τέτοιες πρωτοβουλίες. Ακόμα και αν ο ΣΥΡΙΖΑ όμως ήταν πρώτο κόμμα ή θα βγει από τις εκλογές της 17 Ιουνίου υποθετικά πρώτο κόμμα, πάλι οι αριθμοί δεν βγαίνουν για μια κυβέρνηση της αριστεράς όπως την εννοεί ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Τσίπρας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ΣΥΡΙΖΑ, Δημάρ, με δεδομένο ότι το ΚΚΕ έχει αποκλείσει κάθε ενδεχόμενο συνεργασίας με το ΣΥΡΙΖΑ, καθώς έχει και διαφορετική πολιτική. Μιλάει για έξοδο της χώρας από το ευρώ και επιστροφή στη δραχμή. Και τότε σε εκείνη την περίπτωση τι γίνεται? Δεν θα έχουμε κυβέρνηση ή θα αναγκαστεί ο ΣΥΡΙΖΑ να δεχθεί ψήφο ανοχής από το ΠΑΣΟΚ, για παράδειγμα? Καταρχήν, και εσύ το ξέρεις πολύ καλά, ότι τα τελικά αποτελέσματα της 6ης Μαΐου με τα προγνωστικά δεν είχαν καμία σχέση. Οπότε δεν μπορούμε να μιλάμε για ένα υποθετικό σενάριο που θα συμβεί στις 17 Ιουνίου. Έχοντας τα αποτελέσματα, από εκεί και πέρα θα κριθεί. Οπότε αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να κάνετε κυβέρνηση, μπορεί και να μην κάνετε κυβέρνηση, αν είστε και πρώτο κόμμα. Αυτό θα φανεί από τα αποτελέσματα. Και μια τελευταία ερώτηση για να κλείσουμε τα θέματα που απασχολούν κυρίως όλους τους Έλληνες και έχουν να κάνουν σχέση με την Ευρώπη και την Ευρωζώνη. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πάρει ξεκάθαρη θέση και λέει ναι στην Ευρωζώνη, ναι στο ευρώ, με αναθεώρηση κατά κάποιο τρόπο του μνημονίου, να δημιουργηθεί μια νέα συμφωνία για να ανταπεξέλθει και ο κόσμος σε αυτές τις υποχρεώσεις, γιατί πράγματι ο κόσμος έχει στείλει ένα αρνητικό μήνυμα ότι δεν μπορεί να συνεχίσει να ανταποκρίνεται σε αυτή την λέλαπα των μέτρων που απορρέει από το μνημόνιο. Υπάρχουν όμως και οι συνιστώσεις του ΣΥΡΙΖΑ που κανένας δεν μπορεί να τις παραγνωρίσει, όπως είναι η ΚΟΕ, η ΔΕΑ, η ΡΟΖΑ, το Κόκκινο, οι οποίες συνιστώσεις έχουν διαφορετική θέση και άποψη μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ σχετικά με το ευρώ. Και μιλάμε για έξοδο της χώρας από το ευρώ. Ανεξάρτητα, αν και τελευταία διάβασα ότι η ΚΟΕ δεν το έχει στις προτεραιότητές της. Εν πάση περιπτώσει, όταν μιλάει ο ΣΥΡΙΖΑ και λέει ναι στο ευρώ, σημαίνει ναι στο ευρώ και από τις 12 συνιστώσεις. Λοιπόν, αυτό ακριβώς είναι το θέμα, ότι αυτές οι θέσεις είναι παλιές θέσεις των συνιστοσών. Αυτή τη στιγμή η προτεραιότητα δεν είναι αυτή. Η προτεραιότητα είναι να βγούμε από την κρίση και αυτή τη στιγμή κάνουμε πέρα κάποιες διαφορές που είναι λογικό να υπάρχουν μέσα σε τόσες συνιστώσεις. Κάνουμε πέρα κάποιες διαφορές που δεν τις θεωρούμε μείζωνος σημασίας και συνεχίζουμε με μια κεντρική πολιτική η οποία λέει παλεύουμε μέσα στο ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι η ΚΟΕ έχει αναθεωρήσει την παλιά της θέση και τώρα λέει μέσα στο ευρώ για την κρίση, για τη διαχείριση της κρίσης. Αυτό σημαίνει ότι προτεραιότητα αυτή τη στιγμή δεν έχει το μέσα στο ευρώ ή έξω από το ευρώ όπως θέτουν άλλα κόμματα. Προτεραιότητα έχει να βγούμε από την κρίση και ο τρόπος είναι μέσα από το ευρώ. Μέσα με μάχη από το ευρώ. Ειρήνη, να πάμε να αφήσουμε την Ελλάδα και την Ευρωζώνη. Άλλωστε σε λίγες μέρες έχουμε ξανά επαναληπτικές εκλογές και εκεί ξανά ο λαός θα καλεστεί να αποφασίσει τι κυβέρνηση θέλει, αν θέλει κυβέρνηση συνεργασίας, αν θέλει αριστερή κυβέρνηση, αν θέλει αυτοδύναμη κυβέρνηση των πρώην μεγάλων κομμάτων κτλ. Και να πάμε στον νομό Κιλκής, τον οποίο ζούμε, γεννηθήκαμε και ζούμε σε αυτόν και γνωρίζουμε όλοι τα προβλήματά του. Θέλω να μου ιεραρχήσεις και να μου πεις μόνο 3, αν και είναι πάρα πολλά, 3 βασικά μεγάλα προβλήματα του νομού Κιλκής για τα οποία εσύ από τις 17 του Ιούνιου και πέρα, αν ο ΣΥΡΙΖΑ που βγήκε τρίτη δύναμη στον νόμο Κιλκής και όπως δείχνουν θα ξαναπάρει την έδρα στον νόμο Κιλκής, θα δώσει μάχη μέσα από το Ελληνικό Κοινοβούλιο.
Πράγματι, όπως είπες και εσύ, τα προβλήματα του νομού δεν είναι λίγα και ειδικά τα τελευταία χρόνια τα ζούμε πολύ έντονα. Ένα από τα πιο βασικά είναι η κατάσταση που επικρατεί στο νοσοκομείο Κιλκής και αυτό της Γουμαίνισσας. Υποβαθμίζονται μέρα με τη μέρα και μπορεί και να οδηγηθούν σε κλείσιμο με τις συγκεκριμένες πρακτικές. Ήδη λειτουργούν 15 μέρες εφημερίες. Ακριβώς. Αυτό γίνεται μέσα στο πλαίσιο της γενικής υποβάθμισης της δημόσιας υγείας. Είναι ένα θέμα πολύ σημαντικό και τοπικό και πανελλαδικό. Από εκεί και πέρα, φυσικά το ξεπούλημα του φυσικού πλούτου της περιοχής, με επενδύσεις μέσα σε εισαγωγικά που ζημιώνουν τις αγροτοκτηνοτροφικές περιοχές και φυσικά η βιομηχανική περιοχή Κιλκής, η οποία και αυτή έχει υποβαθμιστεί πάρα πολύ, εργοστάσια κλείνουν, εργάτες μένουν άνεργοι και ένας όρος σύγχρονος, ο οποίος χρησιμοποιείται τελευταία, είναι η νεομετανάστευση. Μετανάστευση δηλαδή νέων ανθρώπων, επιστημόνων κτλ. Που φεύγουν από τον τόπο τους για να βρουν ένα καλύτερο μέλλον. Φαινόμενο που έχει ενταθεί κυρίως τους τελευταίους μήνες και δεν ξέρουμε αν θα σταματήσει ή αν θα αυξηθεί στο μέλλον. Είπες φυσικό πλούτο. Από ό,τι γνωρίζουμε για τα μεταλλεία του Κιλκής, που υπάρχει μια πολύ μεγάλη γνώση πλέον σε μεγάλη μερίδα των κατοίκων του νομού Κιλκής, η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ έχει πάρει μια ξεκάθαρη θέση και έχει πει ότι είναι υπέρ της αξιοποίησης του ορυκτού πλούτου. Βέβαια, τα μεταλλεία στα κρούσια του Κιλκής έχουν δημιουργήσει πολύ μεγάλα προβλήματα ανάμεσα στους κατοίκους, δηλαδή ανάμεσα στα ναι και στα όχι. Θυμόμαστε όλοι τις ημερίδες και τις ενημερωτικές εκστρατείες είτε από το μέτωπο είτε από τους φορείς όπως την Περιφέρεια, τον Δήμο, ακόμα και το Υπουργείο. Θέλω να μας πεις, Ειρήνη, ο ΣΥΡΙΖΑ ποια είναι η θέση του κόμματος απέναντι σε αυτό τον φυσικό πλούτο. Ναι, να μην ξεπουληθεί, πώς να αξιοποιηθεί και αν πρέπει να αξιοποιηθεί ο ορυκτός πλούτος. Καταρχήν, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το μόνο κόμμα, και λέω κόμμα γιατί έχει ήδη κατατεθεί αίτηση στον Άριο Πάγο, αίτηση ίδρυσης κόμματος, και αυτό είναι μια είδηση, δεν ξέρω αν την ήξερες. Για τον πόνος των 50 ευρώ. Ναι. Είναι το μόνο κόμμα που έχει πάρει αρνητική θέση δημόσια για τα συγκεκριμένα μεταλλεία, αλλά και γενικά για τα μεταλλεία εξόρυξης χρυσού χαλκού. Και αυτό γιατί? Αυτό γιατί οι τρόποι εξόρυξης επιβαρύνουν πάρα πολύ το περιβάλλον, που αντιτίθεται στην αγροτική και κτηνοτροφική παραγωγή της περιοχής μας. Συμπερασματικά, θα μπορούσαμε να πούμε ότι από τη στιγμή που τα συμφέροντα που εξυπηρετούνται δεν είναι εθνικά, δεν είναι για το καλό του τόπου, αλλά είναι συμβάσεις εργασίας που δεν ευνοούν τον εργάτη. Οι μελέτες κερδοφορίας είναι αυτές που ξέρουμε. Οι περιβαλλοντικές μελέτες το ίδιο. Γι' αυτό και εμείς είμαστε αντίθετοι σε αυτή τη διαδικασία. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά γενικά για τις εξορίξεις, φυσικά δεν είμαστε αντίθετοι σε κάθε είδους εξόρυξη. Είμαστε θετικοί σε κάθε εξόρυξη που δεν επιβαρύνει το περιβάλλον, στα ελαφριά μέταλλα κτλ. Και που αποδεδειγμένα όμως θα φέρουν κέρδη τόσο στην περιοχή όσο και στο κράτος, χωρίς να είναι εις βάρος καλλιεργητών και κτηνοτρόφων. Οπότε αντιλαμβάνεσαι όμως, Ειρήνη, ότι δεν τους ενδιαφέρει αυτό. Τους ενδιαφέρει τα βαριά μέταλλα και αυτά που έχουν κέρδη και για αυτά που δεν είναι να πάρει τίποτα η τοπική κοινωνία ή οι κάτοικοι. Απ' την άλλη όμως, Ειρήνη, υπάρχει το εξής αντίλογος, τον οποίο τον έχουμε ζήσει. Δηλαδή ότι τα κρούσια, παραδείγματος χάρη, μια και εκεί είναι να γίνουν τα μεταλλεία, είναι μια περιοχή η οποία δεν έχει μεγάλη αγροτική και γεωργική παραγωγή, έχει πεθάνει αυτό, έχουν ερημώσει τα χωριά, έχει αποτύχει το μοντέλο της αξιοποίησης αυτού του όρους μέσα από αγροτοτουριστικά προγράμματα. Έχει μαραζώσει όμως και η αγροτική και η γεωργική παραγωγή, έχει φύγει ο κόσμος, αλλά αυτό το μοντέλο χρειάζεται αναθεώρηση.
Δηλαδή, αν εγώ συμφωνώ να μην κάνουμε τον ορυκτό, να μην αξιοποιήσουμε τον ορυκτό πλούτο. Απ' την άλλη, όμως, θα πρέπει να δούμε όλη αυτή την περιοχή η οποία έχει πεθάνει. Με ποιους τρόπους λοιπόν θα ξαναφέρουμε τη ζωή στην Ύπαιθρο, θα ξαναφέρουμε τη ζωή σε όλα αυτά τα χωριά που κάποτε είχαν πληθυσμό από 1500 και πάνω κατοίκους και τώρα με τα βίας συναντάμε χωριά από 50 μέχρι 100 κατοίκους. Και αυτή η ηλικία άνω των 75 με 80 ετών. Θεωρώ ότι μέχρι τώρα δεν έχει γίνει σωστός και αποτελεσματικός σχεδιασμός για να αξιοποιηθούν τα κρούσια. Τα κρούσια είναι ο φυσικός πλούτος της περιοχής μας, μαζί με το Πάικο, και υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες αξιοποίησης. Ένα μικρό θα σου πω για τον Βαλκανικό Βοτανικό Κήπο. Ο Βαλκανικός Βοτανικός Κήπος έχει πάρα πολλές δυνατότητες, τόσο σε επίπεδο ανάπτυξης τουρισμού και αγροτουρισμού, και σε επίπεδο έρευνας. Μπορούν να γίνουν πολλά ερευνητικά προγράμματα. Όμως και αυτό αφέθηκε στο έλεος της μοίρας του, δεν αξιοποιήθηκε και τώρα υπολειτουργεί. Και προσπαθεί να κρατηθεί εθελοντικά. Αυτές οι πρακτικές είναι που πρέπει να αλλάξουν και μέσα από εκεί να δούμε πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτό το φυσικό πλούτο. Χωρίς να επιβαρύνουμε τις ζωές τόσο των ανθρώπων που ζουν εκεί, όσο και στις διπλανές περιοχές και στην πόλη του Κιλκής. Ειρήνη, να αφήσουμε τώρα και την Ελλάδα και το Κιλκής και να πάμε στην Ειρήνη Ελένη Αγαθοπούλου. Πραγματικά τις εξελίξεις αυτές δεν μπορούσε να τις φανταστεί κανένας και όλοι βρεθήκαμε έκπληκτοι από τα αποτελέσματα. Ίσως κατ' εμέ δεν θα έπρεπε, διότι η οργή του κόσμου και η σύγχυσή του ήταν τόσο μεγάλη που δεν ήξερε κανένας πώς θα αποτυπωθεί στο αποτέλεσμα των εκλογών, στις εκλογές. Πίστευες εσύ όταν συμμετείχες στο ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ τόσο στην εκλογική επιτυχία του κόμματος, που βγήκε δεύτερο με 16,8%, όσο και στην προσωπική σου? Καταρχήν, όπως και εσύ ξέρεις, στο Κιλκής η αριστερά έχει να εκλέξει βουλευτή από το 1951, στις τότε δύσκολες συνθήκες. Είναι ένας δύσκολος νομός και οι πιθανότητες ήταν πολύ λίγες. Αν σκεφτούμε μόνο ότι παρόλο που η προεκλογική περίοδος ήταν μικρή, μέσα σε αυτό το διάστημα οι πρώτες δημοσκοπήσεις δίνανε στο ΣΥΡΙΖΑ ένα ποσοστό 8-9% και φτάσαμε στα exit poll να του δίνουν 17-18%. Αυτό σημαίνει πολλά. Σημαίνει ότι αρχίσαμε με άλλη βάση και καταλήξαμε αλλού. Με τα δεδομένα αυτά, ο λόγος της συμμετοχής και της δικής μου αλλά και των υπόλοιπων υποψηφίων στο ψηφοδέλτιο δεν ήταν για κάποια προσωπική επιτυχία. Αυτό που όλοι θέλαμε ήταν μια δραστηριοποίηση σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες τόσο δική μας, αλλά και μέσα από εμάς όλων των πολιτών, ώστε η φωνή της αριστεράς, που μέχρι τότε δεν ακουγότανε ή ακουγόταν λίγο, να αρχίσει να ακούγεται. Θεωρώ το αποτέλεσμα εκλογική επιτυχία, όχι προσωπική, αλλά σαν επιτυχία του χώρου της αριστεράς. Είναι όμως μια επιτυχία που μαζί της φέρνει και πολλές ευθύνες. Τώρα πλέον δεν μπορούμε να λέμε ότι δεν έχουμε φωνή και δεν ακουγόμαστε. Τώρα έχουμε ευθύνες, πρέπει να τις αντιμετωπίσουμε και μέσα από αυτό πρέπει τα ιδανικά μας και τις ιδέες μας να τις κάνουμε πράξη. Και σε λίγο είναι πολύ πιθανό να έχετε και κυβερνητικές ευθύνες πέρα από τις ευθύνες του ποσοστού που είστε, ας πούμε, ως δεύτερο κόμμα. Και αυτές πρέπει να τις αναλάβουμε. Ειρήνη, να πούμε για την ιστορία ότι είσαι η πρώτη βουλευτής της αριστεράς στο νομό Κιλκής, γιατί το 1951, γυναίκα και της αριστεράς, γιατί το 1951 ο Κώστας Γαβριλίδης, επειδή ήταν στη φυλακή, δεν είχε ορκιστεί. Οπότε εσύ πρόλαβες έστω και για μία μέρα λειτουργίας της Βουλής, μετά τις εκλογές της 6ης Μαΐου, να ορκιστείς. Πώς αισθάνθηκες μπαίνοντας στο Κοινοβούλιο, έστω και για μία ημέρα, όντας και βουλευτής της αριστεράς του νομού Κιλκής, για πρώτη φορά, και μάλιστα η μικρότερη, αν δεν κάνω λάθος, ολόκληρης της Βουλής?
Αν δεν κάνω λάθος κι εγώ, έτσι πρέπει να είναι. Εντάξει, τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα. Στην αρχή φαντάζει τεράστιο βήμα. Μπαίνοντας όμως εκεί μέσα, καταλαβαίνεις ότι και αυτός είναι ένας χώρος εργασίας, έχει τις ευθύνες του, έχει τα πλεονεκτήματά του. Οι ευθύνες είναι πολύ μεγάλες γιατί δουλεύεις για το κοινωνικό συμφέρον και φαντάζομαι ότι έχει να μας προσφέρει πολλά και να του προσφέρουμε πολλά. Φαντάζομαι μέσα έχεις ανάμεικτα συναισθήματα. Δεν έχεις μόνο δηλαδή κατά ένα μέρος της χαράς ότι είσαι μέσα στο σύνορο των βουλευτών, των 52 βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά είδες και τα άλλα 6 κόμματα μέσα στο αμφιθέατρο της Βουλής, στο Εθνικό Κοινοβούλιο. Τα συναισθήματά σου δηλαδή ήταν μόνο χαράς ή και άγχος και περιέργεια και οτιδήποτε άλλο, την ημέρα της πρώτης συνεδρίας που έγινε και ορκομοσία σας, αν δεν κάνω λάθος. Τα συναισθήματα πράγματι είναι ανάμεικτα. Από τη μία βλέπαμε μια αριστερά η οποία έχει καταλάβει ένα πολύ μεγάλο μέρος του Κοινοβουλίου και από την άλλη μέσα σε αυτόν τον χώρο πλέον εκπροσωπείται και ο ναζισμός και ο φασισμός. Εννοείται την Χρυσή Αυγή. Η Ειρήνη, και ηλικιακά είσαι η νεότερη βουλευτής μέσα στο Κοινοβούλιο και μέσα στον ΣΥΡΙΖΑ και ο αγώνας μπροστά σου είναι πολύ μεγάλος, δεδομένου ότι αν δεν έχουμε καμία έκπληξη από τις εκλογές της 17ης Ιουνίου και αυτό επιβεβαιώνουν και οι δημοσκοπήσεις, αλλά και το τι λέει ο κόσμος του Κιλκής, συγκεντρώνεις πολύ μεγάλες πιθανότητες και λόγω της λίστας που είσαι πρώτη από τα αποτελέσματα της 6ης Μαΐου να είσαι κανονικά πλέον στην Βουλή ως βουλευτής. Τι σημαίνει για την Ειρήνη Αγαθοπούλου αριστερή κυβέρνηση? Γιατί έχουμε ακούσει πάρα πολλά. Θέλουμε τη δική σου άποψη μέσα από τις δικές σου ιδέες και προτάσεις και ιδανικά, μέσα από τα δικά σου πιστεύω σου. Τι είναι αυτό που λέμε αριστερή κυβέρνηση που για πρώτη φορά θα γνωρίσει και ο τόπος από το 1974 και μετά που ο δικομματισμός κυριαρχούσε πλήρως? Εγώ θα ξαναπώ ότι η πρώτη μου εμπειρία μέσα στη Βουλή, η οποία ήταν να παρευρεθώ στις συνεδριάσεις του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ με κοινωνικούς φορείς, Πριτάνης και άλλες ομάδες της ελληνικής κοινωνίας, ήταν ένα πρώτο βήμα για να εκφραστεί η φωνή του λαού. Για μένα, το πιο βασικό αυτή τη στιγμή είναι αυτό. Να υπάρξει λαϊκή κυριαρχία, να υπάρξει δημοκρατία όχι όπως τη γνωρίζαμε μέχρι τώρα, αλλά όπως πραγματικά θα έπρεπε να είναι, όπως τη δίδαξαν οι αρχαίοι πρόγονοι. Και από εκεί και πέρα, το δεύτερο πιο βασικό είναι να δώσουμε προτεραιότητα στις ανάγκες της κοινωνίας και του λαού. Όλα τα άλλα θα έρθουν μέσα από αυτό. Ειρήνη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτόν τον διάλογο που είχαμε. Να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία στις εκλογές που έρχονται και καλό αγώνα είτε στα έδρανα της Βουλής είτε από το πεζοδρόμιο, το οποίο γνωρίζει πολύ καλά από το ΣΥΡΙΖΑ. Σας ευχαριστούμε πολύ.